έτοιμος. Εσύ είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Πες μου Σκράτς, για ποιο πράγμα είμαι έτοιμος? Να του στήσουμε παγίδα. Δεν ξέρω τι ήταν αυτό. Σε πιάσαμε. Επιτέλους. Επιτέλους, η καταδίωξη τελείωσε. Τα καταφέραμε. Σταθείτε παιδιά, δεν θέλετε στα αλήθεια να το κάνετε. Α, και γιατί όχι? Είμαστε πολύ σημαντικοί ο ένας για τον άλλον. Μα είμαστε. Φυσικά, δεν θυμάστε την πρώτη φορά που γνωριστήκαμε? Όχι. Λοιπόν, όλα ξεκίνησαν πολύ πριν να γεννηθείτε εσείς. Ο Τέλης και εγώ φτάσαμε σε αυτό το εγκατελειμμένο χωριό. Μα πού πήγαν άλλοι? Κρυβόμαστε και αν είχατε κι εσείς λίγο μυαλό θα κάνετε ακριβώς το ίδιο. Να κρυφτούμε. Από ποιον? Γεια σου κυρά, πού θα πάω για τη συνάντηση των κυνηγών επικηρυγμένων? Οι άνθρωποι δεν είναι καθόλου φιλόξενοι σε αυτή την πόλη. Μάλλον θα πρέπει να βρω μόνο στον δρόμο. Συνάντηση των κυνηγών επικηρυγμένων. Εκεί θα μαζευτούν όλοι οι κακοί Tails, αλλά εγώ θα τους χαλάσω τα σχέδια. Σας κάλεσα όλους να έρθετε εδώ, γιατί είστε το χειρότερο πλήθος κακοποιών μισθοφόρων που έφτιαξα ποτέ. Είστε πολύ κακοί, είστε ανελαίητοι, είστε το πιο σάπιο είδος που ξέρω. Είμαστε! Από τότε που έκανα το μεγαλοφιές σχέδιο να κατακτήσω τον πλανήτη Μόμπιους, ένας νεαρός μου χαλάει τα σχέδια και με εξαγριώνει τόσο που έβγαλα τα μαλλιά μου τρίχα. Αυτό ακριβώς θα σας έλεγα κι εγώ. Το πήρατε από το στόμα μου. Μισώ όσο τίποτα άλλο αυτό το σκάτζο όνειρο. Καταστρέφει όλα τα σχέδιά μου και ξεφεύγει από τις παγίδες μου. Βοηθάει πάντα τους καλούς ανθρώπους. Από αυτή τη στιγμή ανακηρύσω το Sonic, το σκατζόχυρο, σαν το πιο επικίνδυνο καταζητούμενο του Μόμπιους. Για να είμαι βέβαιος ότι θα το πιάσετε, θα σας προσφέρω τη μεγαλύτερη αμοιβή που δόθηκε ποτέ σε κυνηγούς επικηρυγμένων. 1 δισεκατομμύριο Μόμπιους. Τον θέλω ζωντανό ή νεκρό. Θα έχετε ερωτήσεις από το κοινό? Ποιος με διακόπτει? Η αξία μου είναι πολύ μεγαλύτερη από όσα δίνεις. Ιαννάτος αυτός εκεί είναι. Πιάστε τον. Θέλω αυτό το σκάτσον. Πάσε τον. Τσακίστε τον. Πιάστε τον. Σας περιμένω. Πιάστε τον. Γεια και τα έρχομαι. Πάμε να φύγουμε, αδερφέ μου. Sonic, μην τρέχεις τόσο γρήγορα. Κάνε λίγη υπομονή, Tails. Θέλω να βεβαιωθώ ότι δεν θα μπορέσουν να μας ακολουθήσουν. Χωριστείτε όλοι σε ομάδες. Για άστε να θαυμάστε, όλοι θα πάρετε. Ελάτε να δείτε το μεγαλύτερο θέαμα στο Μόμπιους. Και να θυμάστε, για όλους τους κυνηγούς επικηρυγμένων η είσοδος είναι δωρεάν. Κάτι μου λέει ότι δεν θα μπορέσετε να δείτε την επόμενη παράσταση. Κρατήστε το γερά. Μα αφού σας είπα να το κρατήσετε γερά, να σας πω όμως κάτι, το διασκεδάζω πολύ
διασκέδαση τελειώνει εδώ, Σκατζόχυρα. Καλά, είναι σοβαρός ο τύπος. Έχεις παίξει ποτέ το Γουλιέλμο Τέλο? Τους δώσαμε και καταλάβανε, έτσι, Σόνι. Να είσαι σίγουρος, φίλε μου. Καταραμένες, Κατζόχυρε. Μπορεί να είχα μια μικρή ατυχία, αλλά η μάχη μόλις τώρα αρχίζει. Θα χρειαστεί να βάλω όλη μου τη κακία και τη σατανική ιδιοφυΐα μου για να κατασκευάσω τα τέλεια ρομπότ, ώστε να παγιδεύσω αυτό το σκατσόχυρο. Θα κάνω τα ρομπότ πολύ δυνατά. Ατρόμητα σκέτα θηρία. Σάπια μέχρι το κόκαλο σαν εμένα. Αλλά αντίθετα με τα άλλα αυτά θα είναι μεγαλοφυή. Ναι! Άγκα! Ποιος είμαι? Γιατί βρίσκομαι εδώ? Εσύ είσαι η μανούλα μου? Όχι! Είσαι το πρώτο μέλος της καινούριας ομάδας που έχει σκοπό την ειδική αποστολή εντοπισμού και καταστροφής του Σόνικ. Σε έφτιαξα με τέτοιο τρόπο, ώστε να είσαι το καλύτερο όπλο των κυνηγών σκατζόχυρων. Και τώρα, για να σε κάνω ακόμα πιο αποτελεσματικό, θα πρέπει να σε ξεπουπουλιάσω. Τι έκανε, λέει? Δεν αντέχω καθόλου το πόνο εγώ, όχι. Δεν το περίμενα ότι θα μου βγεις τόσο δειλός. Έλα, δεν θα σε μπορέσω. Όχι. Το μόνο που θα κάνω είναι να ρίξω μέσα στη μηχανή για τα ρομπότ ένα φτερό από την ουρά σου. Θα φτιάξω ένα ρομπότ ίδιο ακριβώς με σένα. Ξέχασες να τραβήξεις αυτό εδώ το μοχλό. Δεν ξέχασα να τραβήξω το μοχλό, απλώς δεν πρέπει να τραβήξω αυτόν εδώ. Και πού ήθελες να το ξέρω? Εγώ τώρα μόλις βγήκα από το αυγό. Αυτό είναι ο δίδυμος αδερφός σου, φτιστός με σένα. Μα τι δίδυμος μου λες? Είμαι έτσι άσχημος εγώ? Ο τελευταίος μοχλός μου χάλασε λίγο τη συνταγή, παρόλα αυτά σου μοιάζει λίγο. Εσείς οι δύο θα είστε οι πιο ατρόμητοι κυνηγοί επικηρυγμένων που έγιναν ποτέ. Εμένα με έκανε πριν από σένα. Εγώ είμαι ο αγαπημένος του. Εντάξει, εγώ όμως έχω περισσότερα εξαρτήματα και του αρέσω πιο πολύ. Ξέρω ότι το έκανες επίτηδες, το ας σου δείξω εγώ. Σταματήστε αμέσως! Σας διατάζω να πιάσετε και να μου φέρετε το Σόνικ! Πηγαίνετε να το βρείτε! Δόκτωρ Ρομπότρικ με έκανε λεκτή υγιεινής. Πιο ανεμένα. Τον Κόκονατς. Κανονικά έπρεπε να είμαι επικεφαλής στην καταδίωξη του Σόνικ. Δίνει σε άλλους τη δουλειά μου. Αλλά θα τους δείξω εγώ. Θα πιάσω εγώ πρώτος το Σόνικ. Στάσου λίγο. Είναι ώρα για ένα διαλυματάκι τώρα. Δώσε μας δυο χάμπουργκερ, φιλαράκο. Γρήγορα, έτσι, βιαζόμαστε. Σαν πολύ δεν αργείς. Κοντεύουμε να βγάλουμε ρίζες εδώ πέρα, άντε.
βγήκες, Κατζόχυρε. Έλα, πες την προσευχή σου. Μέχρι τώρα ήμουν ευγενικός, δεν σε πείραξα ποτέ μου. Να θυμάσαι ότι εσύ με ανάγκασες να το κάνω. Δεν γεννήθηκε ακόμα ο Σκατζόχυρος που θα με γελιοποιήσει εμένα. Ποτέ των ποτών! Αποκλείεται! Το όνομα του Δόκτωρ Ρομπότρικ κηρύσσω την έναρξη της κυνηγητικής περίοδου για τους Κατζόχυρους. Πρώτη και τελευταία φορά που πατάω το πόδι μου στο μαγαζί του. Πάμε! Είναι διασκεδαστικό, είναι ξεκαρδιστικό. Μπορείς να τρέξεις όσο θέλεις, αλλά δεν θα μου ξεφύγεις. Αυτό είναι που λένε τον έδεσα σαν το σαλάμι. Γιάννη, πατάτα τις πίνες. Δεν μπορούμε να πάμε κάπου αλλού να φάμε γκάμπουργκερ. Έχεις απόλυτο δίκιο, φίλε μου. Έλα, πάμε να φύγουμε. Εντάξει, έλα, χαμήλωσε τώρα σιγά τον τοίχο. Σιγά, έτσι. Δώσε μου 20 λεπτά και θα κάνω τον τοίχο ένα υπέροχο τοπίο. Τι θα γίνει μετά? Να βάλεις το Σκατζόχυρο να σε κυνηγήσει. Θα περάσει δίπλα, εγώ θα ρίξω τον τοίχο και τότε ο Σκατζόχυρος θα γίνει λιώμα. Μετά το θέλουμε και πάμε να πάρουμε το 1 δισεκατομμύριο. Ο Δόκτωρ Ρομπότρικ θα νιώσει περήφανος για μένα. Για μένα θα νιώσει πολύ πιο περήφανος. Αργοκίνητη χελώνα κοιμισμένο σαν λιγκάρι. Δεν μπορεί να με πιάσεις. Σκάτς, είναι ακριβώς από πίσω μου. Να είσαι έτοιμος να του ρίξεις τον τοίχο. Τι έγινε, μήπως θες να σου δώσω ένα χεράκι? Όποτε θέλετε να σας δώσω τέτοια βοήθεια, ειδοποιήστε με. Έρμα πια τα λάθη. Την άλλη φορά θα εφαρμόσουμε το δικό μου σχέδιο. Ο Ρομπότνικ έπρεπε να τους ειδοποιήσει για τη φοβερή τριπλή στροφή μου. Πώς αισθάνεσαι τώρα που είσαι φυλακισμένος, Κατζόχυρε? Ζητώ συγγνώμη, κύριε. Υπάρχει επιδημία από κοτόψιρες που προσβάλλουν τα ρομπότ της περιοχής. Όχι,
Πρέπει να σας κάνω εξέταση επειγόντως. Κάντε είναι πολύ σοβαρό. Να με περιμένετε εδώ. Μην κουνηθείτε. Κύριοι, αυτό που χρειάζεστε είναι περισσότερο σίδηρο στην κέντρο σας. Νιώθετε καλύτερα. Τους βλέπω να έρχονται. Καμιά φορά αναρωτιέμαι γιατί ο δόκτωρο Ρομπότνικ μας έκανε τόσο επίμονους. Μόνο εμένα έκανε επίμονο. Εσύ είσαι πολύ πλάκας για να τα παρατήσεις. Θα στο τσακωθούμε. Σταμάτα και ρίξε το βελός γιατί έρχονται. Σόνικ, βοήθεια! Σόνικ! Πιάσαμε το φιλαράκο σου σκατζόκυρε. Μην δοκιμάσεις καμιά σαβολιά. Ακριβώς. Αν θέλεις τα αλήθεια το καλό του θα πρέπει αμέσως να παραδοθείς. Εντάξει, εντάξει, μπορώ να μην τον πειράξετε. Ακριβώς έτσι είναι, δόκτωρο Ρομπότνικ. Έχουμε πιάσει το Σόνι. Ήμουνα βέβαιος ότι θα το πιάνατε. Λοιπόν, θα έρθω όσο πιο γρήγορα μπορώ εκεί για να με συγχαρείτε. Ελπίζω να θυμηθεί να φέρει τα λεφτά της αμοιβής. Ξεχάστε την αμοιβή, ο Σόνικ είναι εχμάλωτός μου! Νομίζω θα περάσει τη ζωή μου σαν λεκτής υγιεινής. Όχι, όχι, όχι. Ο δόκτωρο Ρομπότνικ με έκανε αρχηγό της ομάδας εντοπισμού και καταστροφής του Σόνικ. Δεν το νομίζω, Κόκονατς. Δεν θα τα καταφέρεις αν δραπετεύσουν. Το σκηνή θα σπάσει από ώρα σε ώρα. Πρέπει να τους βάλεις μέσα στο κλουβί. Τα κλειδιά είναι στη ζώνη του Grounder. Α, ναι, ναι, πολύ καλή σκέψη. Τι έγινε, γύρνα πίσω, άνοιξε την πόρτα σου λέω. Σε ευχαριστώ Σόνικ, νομίζω ότι θα έχουμε κι άλλες φωσαρίες. Βλέπω έρχεται ο Ρομπότνικ. Βάλε μπρος τις ουρές μας, αδελφέ μου. Πρέπει να κάνουμε μια θεία λασκόνη. Τηλεφωνική υπηρεσία. Μου είπαν να ελέγξω το ενσωματωμένο τηλέφωνο του κυρίου Grounder. Πολύ περίεργο, φίλε. Πριν από λίγα λεπτά λειτουργούσε μια χαρά. Συγγνώμη ένα λεπτό. Σας μιλάει ο πύργος ελέγχου. Με ακούτε, δόκτωρο Ρομπότνικ? Αχ, έχω παγιδευτεί μέσα σε ένα σύννεφο σκόνης. Μην ανησυχείτε καθόλου. Θα σας οδηγήσω εγώ μια χαρά. Μπορείτε να δείτε τα κόκκινα φώτα. Ναι, τα βλέπω. Βρίσκεστε 1 μέτρο πάνω από το έδαφος. Σταματήστε τις μηχανές. Σκράτ, Grounder, πού είστε επιτέλους? Απαντήστε αμέσως στο τηλέφωνο. Το ρομπότ που καλέσατε βρίσκεται εκτός λειτουργίας και ο σκατζόχυρος που κυνηγάτε κατάφερε να ξεφύγει. Σας εύχομαι καλημέρα. Καταλάβατε τώρα πώς συναντηθήκαμε. Δεν μ' άρεσε η ιστορία σου. Κατάφερες να ξεφύγεις. Γιατί οι ιστορίες δεν έχουν ποτέ καλό τέλος. Αυτή η ιστορία όμως θα έχει πολύ καλό τέλος. Ευχαριστώ για τις αναμνήσεις, αργοκίνητη. Είμαστε υπερκυκλωμένοι Σόνικ, κάλεσε το 100. Αποκλείεται, Tails. Αυτό δεν είναι τίποτα. Το 100 είναι και πραγματική ανάγκη. Αν καλέσεις το 100 να έρθει για βοήθεια, κάποιος που το έχει πραγματικά ανάγκη θα κινδυνεύσει. Αν έχει πιάσει κάπου φωτιά ή κάποιος προσπαθεί να μπει στο σπίτι σας ή όταν κάποιος έχει χτυπήσει σοβαρά, τότε μόνο πρέπει να καλέσετε το 100. Το κουτό αστείο κάποιου μπορεί να είναι η καταστροφή κάποιου άλλου.
Μαγικά!